Η μελέτη 2 ανθρώπινων κρανίων 4.000 ετών έδειξε ότι οι αρχαίοι Αιγύπτιοι μπορεί να προσπάθησαν να θεραπεύσουν τον καρκίνο του εγκεφάλου. Έρευνες και αναλύσεις αρχαιολογικών ευρημάτων έχουν δείξει ότι οι αρχαίοι Αιγύπτιοι πραγματοποιούσαν ιατρικές θεραπείες, που μοιάζουν με κάποιες από αυτές που πραγματοποιούν και οι γιατροί στις μέρες μας. Η μελέτη 2 ανθρώπινων κρανίων έδειξε ότι οι αρχαίοι Αιγύπτιοι μπορεί, επίσης, να προσπάθησαν να θεραπεύσουν τον καρκίνο του εγκεφάλου, παρά την απουσία των εργαλείων και των ισχυρών αναισθητικών που διαθέτουμε σήμερα. Σε μια μελέτη που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Frontiers in Medicine, μια διεθνής ομάδα επιστημόνων αναφέρει ότι εντόπισε στοιχεία που αποδεικνύουν απόπειρες χειρουργικών επεμβάσεων σε 2 ανθρώπινα κρανία. Θέλαμε να μάθουμε για το ρόλο του καρκίνου στο παρελθόν, πόσο διαδεδομένη ήταν αυτή η ασθένεια στην αρχαιότητα και πώς οι αρχαίες κοινωνίες αλληλεπιδρούσαν με αυτήν την παθολογία, είπε μια ερευνήτρια. Η ερευνητική ομάδα εξέτασε 2 κρανία που φυλάσσονται στη συλλογή Duckworth του Πανεπιστημίου του Cambridge. Το πρώτο κρανίο ανήκε σε έναν άντρα 30 με 35 ετών. Το δεύτερο ανήκε σε μια γυναίκα που ήταν άνω των 50 ετών. Εξετάζοντας το ανδρικό κρανίο, οι ερευνητές παρατήρησαν μια μεγάλη κάκωση που συνάδει με υπερβολική καταστροφή ιστού, μια κατάσταση που ονομάζεται νεόπλασμα. Εντόπισαν επίσης περίπου 30 μικρές και στρογγυλεμένες μεταστατικές αλλοιώσεις διάσπαρτες σε ολόκληρο το κρανίο. Το ενδιαφέρον σε αυτό το κρανίο είναι ότι βρέθηκαν διάφορα σημάδια κοπής γύρω από αυτές τις κακώσεις. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι αυτά τα σημάδια πιθανότατα έγιναν από ένα αιχμηρό αντικείμενο, στα πλαίσια μιας χειρουργικής επέμβασης στον εγκέφαλο του άνδρα. Το γυναικείο κρανίο είχε μια μεγάλη κάκωση που πιθανότατα ήταν καρκινικός όγκος που οδήγησε σε καταστροφή των οστών. Βρέθηκαν επίσης 2 επουλωμένες βλάβες από τραυματικές κακώσεις. Ένας από τους τραυματισμούς φαίνεται να προερχόταν από ένα βίαιο χτύπημα από κοντινή απόσταση με αιχμηρό όπλο. Αυτές οι επουλωμένες πληγές μπορεί να σημαίνουν ότι το άτομο είχε λάβει κάποιο είδος θεραπείας. Η μελέτη σκελετικών υπολειμμάτων συνοδεύεται από πολλές προκλήσεις και είναι δύσκολη διευκρίνηση του τι ακριβώς είχε συμβεί. Τα υπολείμματα βρίσκονται συχνά ημιτελή και τυπικά δεν συνοδεύονται από γνωστό κλινικό ιστορικό. Περισσότερες μελέτες σε άλλα δείγματα θα μπορούσαν να βοηθήσουν να κατανοήσουμε καλύτερα τους τρόπους με τους οποίους οι αρχαίες κοινωνίες αντιμετώπιζαν τον καρκίνο. Ωστόσο, η ανακάλυψη αυτών των χειρουργικών επεμβάσεων παρέχει πολύτιμες γνώσεις για τις αρχαίες ιατρικές πρακτικές και το επίπεδο κατανόησης που είχαν για περίπλοκες ιατρικές καταστάσεις, όπως ο καρκίνος του εγκεφάλου.